Να σου προτείνω κάτι πολύ διαφορετικό, κάτι ξεχωριστό. Λοιπόν, ενισχύουμε την αλληλεγγύη, γιατί ενισχύοντας την αλληλεγγύη και βοηθώντας ο ένας τον άλλο, μπορεί να ρίξουμε πάρα πολύ τις τιμές. Δείτε κάτι εντελώς ξεχωριστό, δείτε κάτι εντελώς καινούριο που μπορείτε να κερδίσετε πολλά λεφτά. Λοιπόν, Κάλλη Παπακοσταντίνου, κύριε Ανδρή. Καλημέρα, πού βρίσκεσαι? Καλημέρα, Σπύρο, καλημέρα, Έλενα. Βρίσκομαι στα γραφεία μιας ιστοσελίδας, η οποία κάνει το εξής. Κάθε μέρα ανεβάζει νέες προσφορές για τους καταναλωτές. Δηλαδή, γυρνώντας τώρα εδώ θα σας δείξω ότι σήμερα έχει ανεβάσει μια προσφορά με έκπτωση 50%. Δηλαδή, μπαίνουμε στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο σήμερα, τα 2 άτομα με 15 ευρώ, ενώ μπαίνουμε με 30 κανονικά. Οι προσφορές που κάνει είναι από 40 έως 90%. Πώς γίνονται αυτές οι προσφορές τώρα, εκεί θέλω να καταλάβω εγώ λίγο τι γίνεται. Αυτό. Έχω τον κύριο Γιώργο Χατζηγεωργίου εδώ δίπλα μου, τον Γενικό Διευθυντή της εταιρείας. Καλημέρα, Σπύρο, καλημέρα. Γιώργο, καλημέρα. Γιώργο, τι κάνετε? Πες καλά, μια χαρά. Κάτσε να το καταλάβουμε λίγο γιατί είναι ωραία ιδέα. Λοιπόν, πες μου 2-3 προσφορές που έχεις καταρχήν να καταλάβει ο κόσμος τι μπορεί να κερδίσει. Λοιπόν, η ιστοσελίδα λέγεται goldendeals.gr. Οι προσφορές είναι κυρίως στον χώρο της εστίασης και ψυχαγωγίας. Δηλαδή, η πρώτη μας προσφορά ήταν μια προσφορά από την Pizza Hut, η οποία αντί να πάρει κάποιος μια πίτσα από 19,5 ευρώ, την πήρε με 1 ευρώ. Πώς γίνεται αυτό όμως? 1 ευρώ, ναι, μάλιστα. Και περίπου στους 2.200 αγοραστές, χρήστες, επωφελήθηκαν της προσφοράς και την αγόρασαν μέσω του ίντερνετ και της ιστοσελίδας μας. Υπάρχουν κάποια όρια. Αν δηλαδή υπάρχουν 2.000 ενδιαφερόμενοι, κατεβαίνει η τιμή. Αν υπάρχουν 3.000, κατεβαίνει κι άλλο. Θα σας πω, όχι, προς το παρόν αυτό που γίνεται είναι το εξής. Κάθε μέρα στο goldendeals.gr θα βρείτε μία προσφορά μεταξύ 40 και 90%. Η προσφορά λήγει στο τέλος της ημέρας και όσο πιο πολλοί μαζευτούν, τότε η προσφορά θα ενεργοποιηθεί. Δηλαδή υπάρχει ένας ελάχιστος αριθμός ανθρώπων που πρέπει να συμπληρωθεί για να γίνει η προσφορά ενεργή. Δηλαδή, σήμερα, δηλαδή, στο Ζωολογικό Πάρκο ήταν ο ελάχιστος αριθμός 20, ο οποίος μέσα σε 40 λεπτά, δηλαδή από τις 12 το βράδυ χθες μέχρι τις 12:40, αγοράστηκαν τα 20. Ήδη είμαστε στα 50. Άρα από 20 και πάνω παίρνουν την προσφορά όλοι. Δηλαδή, όλοι την παίρνουν στην προσφορά, περίπτωση, αν δεν μαζευτούν και μείνουν 15, ο κόσμος δεν πρέπει οπωσδήποτε να πληρώσει την ακριβή τιμή. Ο κόσμος όχι, δεν χρεώνεται με τίποτα επιστοτική του κάρτα, δεν έχει καμία υποχρέωση. Απλώς παίρνει την επόμενη ημέρα στο email του, στο οποίο μπορεί να γραφεί δωρεάν, παίρνει την επόμενη προσφορά. Άρα δηλαδή, Γιώργο, λέμε ας πούμε, παιδιά, άμα μαζευτούμε 1.000 άτομα, θα φάμε πίτσα με 1 ευρώ. Βεβαίως. Και αρχίζει και μπαίνει κόσμος μέσα. Και με να το φανταστείτε, Σπύρο και Έλενα, οι πρώτες 10 ημέρες που λειτουργούμε, βέβαια με την αξιοπιστία και την ποιότητα της χρυσής ευκαιρίας που είναι από πίσω, έχουμε εξοικονομήσει περίπου 60.000 ευρώ σε περίπου 2.750 αγοραστές που αγόρασαν μέσω του goldendeals.gr. 60.000 ευρώ. Απίστευτος αριθμός. Γιώργο, συγκλονιστικό. Νομίζω ότι χτυπάτε στα ίσα το όλοι για έναν και εγώ για κανέναν. Ακριβώς. Να είσαι καλά, Γιώργο, ευχαριστούμε. Κάλλη, εξαιρετικό. Πολύ ωραίο. Γεια σας. Τέλεια, θα μαζευτούμε όλες οι φίλες, θα πάρουμε τα παπούτσια που θέλουμε σε πιο χαμηλές τιμές. Καλό, έτσι. Φαντάζεσαι. Σκέφτηκε όμως. Εννοείται. Έξυπνο όμως, παιδιά. Γιατί φαντάζεσαι τώρα να βγάλει ρούχα εκεί και να σου πει τόσα ρούχα από 200 ευρώ, άμα μαζευτούμε 200 άτομα, γίνεται αυτό. Και 300 γυναίκες να τρέχουν όλες μαζί. Είναι η τακτική του ρεφενέ που έχει στηριχτεί η Ελλάδα χρόνια και που έχει επιβιώσει. Λοιπόν, αυτό είναι παρεούλα, τελείωσε. Μ' αρέσει. Να σου πω κάτι, και οι διάσημοι και αυτοί θα το έχουν ανάγκη σε λίγο. Μην νομίζεις. Θα μας το πούνε, θα το πούνε. Τοκ, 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 τοκ.